Αρχίδι. Έχεις πολλούς φίλους. Έχω πάρα πολλούς φίλους. Γκέι, λεσβίες, τρανσέξουαλ. Τι πρόβλημα έχεις? Τρανσέξουαλ, πάντα. Για αυτό λόγο. Γιατί και γαμάω και γαμιέμαι. Και μου αρέσει πάρα πολύ. Ορίστε. Πάντα. Το καλύτερο είναι αυτό. Είπες τους κάνεις τούτες. Εννοείται. Μετροσεξουαλιστάκια. Ναι, ναι. Και με κάνουν και τους κάνουν. Πάντα. Η απόλαυση εννοείται. Αφού οι γυναίκες πλέον δεν. Κάτι σε γαμάνε. Σε γαμάνε. Και γαμάω και γαμιέμαι. Αλλά πιο πολύ ευχαριστιέμαι και τη μαλακία στο τέλος. Αφού σε γαμάνε τραβάς αμαγία. Εννοείται. Εννοείται. Για πες μας, τι βρήκες στους άντρες και δεν βρήκες στις γυναίκες? Όλες είναι παντρεμένες και λεσβίες. Ενώ οι άντρες έχουν κάτι παλαμάρια, άλλοι μικρά, άλλοι χοντρά, άλλοι άσπρα, άλλοι μαύρα. Διάφορα βρίσκεται. Διάφορα είναι. Διάφορα είναι. Τα πάντα, απ' όλα. Δηλαδή, αν σου κάτσει μια γυναίκα, θα της πεις όχι? Εννοείται. Θα την πω, τραβάσει την κανάλα σου, την κουμπάρα σου, την αδερφή σου. Αν είναι λεσβία όμως και βάλει κανένα δονητή. Εκεί θα το σκεφτώ να κάνω κάτι. Με το δονητή ή με τη γυναίκα. Με τον δονητή πάντα. Πάντα με τον δονητή. Αρέσουν οι δονητές. Εννοείται. Διάφορα μεγέθη. Διάφορα μεγέθη και χρώματα. Χρώματα, αρώματα, οτιδήποτε βρίσκει. Πες μου, έχεις δονητές. Πάρα πολύ. Δηλαδή πόσους? Αμέτρητος, δεν θυμάμαι. Με τρελάνεις. Από Όχι. Αγγλία. Μπορώ να τους φέρω να τους δείτε και όλα, ρε παιδιά. Μαζί σου δεν έχεις κανέναν. Τώρα όχι. Τώρα αυτή τη στιγμή Τον άφησες σπίτι. τον άφησα σπίτι. Τον άφησες σπίτι. Το κουβαλάς μαζί σου δηλαδή. Καμιά φορά για παρέα. Στο τουαλέτες. Κυρίως εκεί. Με το δονητή σου τουαλέτες. Εννοείται. Στο μαγαζί που δουλεύεις. Και στο μαγαζί καμιά φορά, αλλά εντάξει.